Πώς χρησιμοποιούμε τη λειτουργία πλοίο-τρένο σε ευφυή ταχογράφο δεύτερης γενιάς. Ας δούμε βήμα-βήμα ένα απλό παράδειγμα. Ξεκινάμε από την Αθήνα με προορισμό το λιμάνι της Πάτρας. Όταν φτάσουμε στο λιμάνι, παίρνουμε το ειστήριό μας και μπαίνουμε στο πάρκινγκ αναμονής πριν από την επιβίβαση. Εκεί σταματάμε το όχημα και κλείνουμε τη βάρδιά μας επιλέγοντας τέλος χώρας. Στη συνέχεια θέτουμε τον ταχογράφο σε ανάπαυση είτε χειροκίνητα είτε κλείνοντας το διακόπτη. Ας υποθέσουμε ότι περιμένουμε 2 ώρες μέχρι να ξεκινήσει η επιβίβαση. Μόλις μας καλέσουν για την επιβίβαση στο πλοίο, βάζουμε μπροστά το όχημα και κινούμαστε προς το πλοίο. Αν υπάρξει καθυστέρηση κατά τη φόρτωση και χρειαστεί να σταματήσουμε, το κάνουμε χωρίς να σβήσουμε τον κινητήρα. Θυμηθείτε κάτι πολύ σημαντικό. Κατά τη μετακίνηση προς το πλοίο, ο ταχογράφος πρέπει να δείχνει ή το σύμβολο της εργασίας ή της οδήγησης. Αφού ανέβουμε στο πλοίο, σταματάμε στο σημείο που μας έχουν υποδείξει, πάλι χωρίς να σβήσουμε τη μηχανή. Όταν το όχημα κινητοποιηθεί, στην οθόνη του ταχογράφου εμφανίζεται το σύμβολο με τα σφυράκια. Σε αυτό το σημείο πάμε να επιλέξουμε πλοίο-τρένο. Βλέπουμε ενεργοποιημένο το σύμβολο του πλοίου-τρένου και έπειτα πάμε και κλείνουμε το διακόπτη. Έτσι η διαδικασία καταγράφεται σωστά στον ευφυή ταχογράφο δεύτερης γενιάς.